που ήταν το αιτητικό της αγωγής της εταιρείας Ματσούκας ΟΜΕ έναντι των άλλων δύο εταιριών. Ως προς αυτό συμφωνήθηκε ότι θα συνταχθεί ένα ιδιωτικό συμφωνητικό για την καταβολή εκ μέρους των εταιριών ποσού 100.000 ευρώ σε δύο δόσεις, σε δύο μηνιαίες δόσεις. Τη μία θα την καταβάλει η μεταφορική εταιρεία και την άλλη έχετε συμφωνήσει ότι θα την καταβάλει η ασφαλιστική εταιρεία. Την πρώτη δόση θα την καταβάλλεται αύριο η μεταφορική εταιρεία Atlas ΑΕ και την επόμενη σε ακριβώς ένα ημερολογιακό μήνα η ψυχραιμία ΕΓΑ, και με αυτό το ζήτημα θα κλείσει και η οικονομική απέτηση. Το συγκεκριμένο ιδιωτικό συμφωνητικό για την οικονομική απέτηση θα συνταχθεί και θα μου το δώσετε με δική σας ρητή εντολή για να το προσκομίσω στο μονομελές πρωτοδικείο της Πάτρας, το πουτέλεσης της διαμεσολάβησής μας, ούτως ώστε να περιαφεί τον εκτελεστήριο τύπο, να θεωρηθεί από δικαστή υπηρεσίας και να καταστεί τίτλος εκτελεστός. Είναι αυτό το περιεχόμενο της συμφωνίας σας? Μάλιστα, κύριε Αντωνίου, αυτό είναι. Πολύ ωραία. Στο σημείο αυτό, και αφού έχουμε αποτυπώσει το τι έχει συμφωνηθεί, θέλω να σας ευχαριστήσω για όλη αυτή την προσπάθεια. Ήταν δύσκολο, υπήρχε ένταση στην αρχή της ημέρας, έγιναν μικρά βήματα προσέγγισης και αισίως καταλήξαμε και βρέθηκαν δημιουργικές λύσεις ακόμα και σε ζητήματα που ανέκυψαν και που ήταν σημαντικά για εσάς και δεν αποτυπώνονταν στην αγωγή, αλλά αποτελούσαν κομμάτι, εμπόδιο για την εξέβρεση μιας συμφωνίας, και θέλω να παρακαλέσω τους δικηγόρους σας να ξεκινήσουν να συντάσσουν τα εν λόγω συμφωνητικά και τη δήλωση. Σας ευχαριστώ για όλη αυτή την πρόοδο και είμαι και στη διάθεση των δικηγόρων για οποιαδήποτε υπενθύμηση ενδεχομένως θέλετε ως προς το περιεχόμενο των συμφωνιών κατά τη διάρκεια της σύνταξης του συμφωνητικού. Ξανά time out. Στο σημείο αυτό λοιπόν έχει ολοκληρωθεί, όπως καταλάβατε, αισίως η διαμεσολάβηση. Οι δικηγόροι αποχωρούν για να συντάξουν τα συμφωνητικά. Έχει βρεθεί λύση. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ όλοι μας τον σύλλογό σας για αυτή την ευγενική του πρόσκληση, για την υποστήριξή του στο θεσμό και τον πρόεδρό σας, ο οποίος παρά το γεγονός ότι είναι έτοιμος να φύγει για την Ολομέλεια, παρέμεινε, είναι εδώ σήμερα για να την δηλώσει έμπρακτα την υποστήριξή του στο θεσμό. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλους εσάς και το σύλλογό σας για την εξαιρετική φιλοξενία. Θέλω να ευχαριστήσω ονομαστικά έναν τους συναδέλφους, οι οποίοι εφήβραν ελεύθερο χρόνο από αυτόν που δεν είχαν για να κάνουν πολλές πρόβες προσομοίωσης μέσω Skype, δηλαδή την Όλγα, την Ελένη, τον Δημήτρη, τη Ρένα και τη Θεοδούλη, τη Λίτσα. Και βέβαια και την τελευταία θέλω να την ευχαριστήσω γιατί την φόρτωσα και με διάφορα πρακτικά ζητήματα και με βοήθησε πάρα πολύ σε αυτά. Σας ευχαριστούμε και εσάς για την προσοχή σας και την υπομονή σας μέχρι τώρα. Και κλείνοντας αυτή την προσομοίωση, θέλουμε να σας ενθαρρύνουμε μέσα στους επόμενους μήνες ως νομικοί παραστάτες, τώρα που ξέρετε τι είναι ο θεσμός, να φέρετε μία υπόθεσή σας στη διαμεσολάβηση. Τολμήστε το, πιστέψτε με, και εσείς και οι πελάτες σας θα μείνουν πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Είναι νομικός πολιτισμός με ασφάλεια δικαίου. Μένουμε στην αίθουσα για τις ερωτήσεις σας και να κάνουμε ανοιχτή συζήτηση.